Ο κύριος Κοψαχίλης έχει το λόγο. Ευχαριστώ, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου. Νομίζω ότι πρέπει πριν απ' όλα να καταφέρουμε το αυτονόητο. Και το αυτονόητο είναι η πρόληψη παραγωγής αποβλήτων, η επαναχρησιμοποίηση των υλικών, η ανακύκλωση και η αξιοποίησή τους. Και για να γίνουν όλα αυτά, πρέπει ο καταναλωτής, ο πολίτης να ευαισθητοποιηθεί και να συμμετέχει σε αυτή την αλυσίδα που λέγεται απορρίμματα. Κύριε Τατούλη, εγώ σας συγχαίρω. Επιτέλους κάποιοι πρέπει να τολμήσουν. Έχω διαφορετική άποψη με τον κύριο Ταμήλο στο τελευταίο που είπε. Ας προσπαθήσει ο αντίστοιχος φορέας να πάρει ένα δάνειο στο κάτω-κάτω από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Υπάρχουν και άλλοι μέθοδοι, αν πραγματικά θέλουμε να χρηματοδοτήσουμε τέτοια έργα. Στη Δυτική Μακεδονία, από όπου προέρχομαι, έχουμε προχωρήσει μπροστά και ευελπιστώ ότι σύντομα θα μπορέσουμε να είμαστε η περιφέρεια η οποία θα διαχειριστεί τα σκουπίδια. Η μόνη μου ένσταση, κύριε Περιφερειάρχα, είναι ότι δεν χρειαζόμαστε την τεχνολογία των ξένων. Δυστυχώς τη χρειαζόμαστε. Και απευθυνόμενος στον κύριο καθηγητή, ήθελα να το ρωτήσω δύο απλές ερωτήσεις. Νησιώτικες περιοχές. Θα μπορούσε πάρα πολύ απλά να γίνει μια καύση των σκουπιδιών? Γιατί να την αφορίζουμε? Σωστά τοποθετήθηκε ο κύριος Τατούλης. Στη Βαρκελόνη και όχι μόνον, Ηνωμένες Πολιτείες, Μόναχο, τα εργοστάσια είναι στο κέντρο των πόλεων. Ειδικά στη Βαρκελόνη έχει γίνει πόλος επίσκεψης χιλιάδων ανθρώπων που πάνε και για εκπαίδευση, πάνε να επισκεφθούν τη μονάδα διαχείρισης και έγινε τουριστικό αξιοθέατο και είναι στην καλύτερη τοποθεσία της Βαρκελόνης. Είχαμε την τύχη στα Γραβενά να γίνει μια πρότυπη μελέτη. Αποκομιδή των σκουπιδιών με υπόγειους αγωγούς και διαλογή τους. Είναι μια μικρή πόλη, πιλωτικά ήταν το καλύτερο σχέδιο, μικρό και χαμηλό κόστος και η συμβολή του, όχι μόνο στην ευαισθητοποίηση του κόσμου και της πολιτείας, τεράστια. Εντάχθηκε σε πρόγραμμα, χρηματοδοτήθηκε, δυστυχώς μετέπειτα κρίθηκε ότι δεν είναι αξιόλογο έργο και απεντάχθηκε. Δεν μπορεί να μιλάμε για το περιβάλλον και να μην ακολουθούμε πρακτικές και πολιτικές που συνταυτίζονται με αυτό που λέγεται περιβάλλον. Υπάρχει τεχνογνωσία, νομίζω αξιόλογη και μπορεί να γίνει. Και θα ρωτήσω και κάτι άλλο, κύριε καθηγητά. Δεν μπορούμε εμείς να αξιολογήσουμε επιτέλους τα ιδρύματα σαν επιστημονικοί σύμβουλοι να κάνουν 2-3 τοποθετήσεις και να πούν αυτή η τεχνολογία πλέον μπορεί να εφαρμοστεί και να ξεμπερδεύουμε? Είναι δυνατόν το σκουπίδι σήμερα μην το αξιοποιούμε ενεργειακά? Δεν είναι έσοδο. Είναι δυνατόν να μην αλλάζουμε λογική και συμπεριφορά? Λέμε για την Ήπειρο. 135 χιλιόμετρα είναι τα Γιάννηνα από την Πτολεμαΐδα. Δεν θα μπορούσαν τα σκουπίδια των Ιωαννίνων της Υπήρου να έρθουν όλα στην Μακεδονία? Γίνονται τέτοιες μελέτες? Νομίζω ότι αυτό λείπει από την πολιτεία, ο σχεδιασμός πριν απ' όλα, και θα τολμήσω να πω και η σοβαρότητα αν θέλετε, να αντιμετωπίσουμε επιτέλους αυτό το πρόβλημα των σκουπιδιών, το οποίο δεν μας τιμά στο κάτω-κάτω. Το 1986 υπηρετούσα στην Ομαρχία Γραβενών στην ΤΙΔΚ. Είχα την τύχη να συμμετέχω σε ένα σεμινάριο στην Αθήνα. Ανδρεάδης ήταν ο καθηγητής τότε και προϊστάμενος των τεχνικών υπηρεσιών. Για πρώτη φορά είδα εικόνες πώς καιγόταν τα σκουπίδια στις χωματερές. Για πρώτη φορά εκείνη την εποχή άκουσα για πρόστιμα. Για πρώτη φορά εκείνη την εποχή άκουσα ότι πρέπει να λάβουμε μέτρα και δυστυχώς είμαστε στο 2013 και πουθενά στην πατρίδα μας δεν γίνεται πλέον όχι ταφή υγειονομική, έτσι, δεν γίνεται αξιοποίηση ενός προϊόντος το οποίο μπορεί να αποδειχθεί πραγματικά χρυσοφόρο για την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Μανολάκου έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Είναι γεγονός ότι είναι χρυσοφόρος φλέβα η διαχείριση των αποβλήτων και γι' αυτό οι επιχειρηματικοί όμιλοι